Για να έρθει κάποιος στο Άγιο Όρος πρέπει να περάσει από μια συγκεκριμένη διαδικασία. Πρέπει να πάρει άδεια, να βγάλει διαμονητήριο, να ταξιδέψει μέχρι την Ουρανοπούλη. Να πάρει το καραβάκι και να φτάσει στο λιμάνι. Όταν φτάσει στο λιμάνι, πρέπει να βρει τρόπο να πάει στη Μονή ή στο κελί που θα τον φιλοξενήσει. Και έφτασα λοιπόν στο Άγιο Όρος. Εγώ είμαι πάρα πολύ τυχερός, γιατί το κελί που θα μείνω είναι το κελί του Μυλοποτάμου. Αυτό εδώ. Αυτή είναι η εικόνα της Γαλήνης. Καλώς τον. Ευλογείτε, Καλώς γέροντα τον. Ιωακήμ, ευλογείτε. Πολύ χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Τι κάνεις? Δόξα τω Θεώ. Έχουν περάσει πολλά χρόνια την τελευταία επίσκεψη. 5 χρόνια. Είναι λίγο παραπάνω. Λίγο παραπάνω. Καλώς ξαναήρθες ακόμη μια φορά στο Μυλοπόταμο. Πάμε. Ο Πάτερ Ιωακήμ. Ο Πάτερ Ιωακήμ για μένα ίσως και να είναι ο πιο ισορροπημένος και ολοκληρωμένος άνθρωπος που έχω συναντήσει. Τον γνώρισα πριν από πολλά χρόνια, όταν είχα ξαναπάει στο Άγιο Όρος, όταν ακόμα στο κελί ζούσε ο Πάτερ Επιφάνιος, που ήταν μαζί με τον Πάτερ Ιωακήμ. Έχουν περάσει σχεδόν 4 χρόνια που έφυγε από κοντά μας. Σαν χθες. Ο Θεός θα τον αναπαύσει. Ωραία, έλα να κεράσουμε και ένα νεράκι. Ορίστε και το τσιπουράκι Και το λουκούμι. και το κλασικό λουκουμάκι. Θα βάλω εγώ. Τσίπουρο λέει για τον υδρότα, για να σταματάει η εφίδρωση. Α, ναι, γι' αυτό το πίνει το τσίπουρο. Και νεράκι να αντικαταστήσουμε το νερό που έχουμε χάσει με τον υδρότα. Άντε στην υγεία μας. Λοιπόν, καλώς ήρθες. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω. Ωραία. Έτοιμος και ο καφές. Μερακλίδικος και από την ιδιαίτερη πατρίδα μου. Από τη Δράμα. Αυτός με το καϊμάκι. Ο Μυλοπόταμος, από πού πήρε το όνομά του? Ωραία ερώτηση. Είναι σύνθετη λέξη και είναι από τη λέξη μήλος και ποτάμι. Νερόμυλος, ο οποίος έπαιρνε κίνηση από το ποτάμι, από το νερό του ποταμού. Γι' αυτό και λέγεται Μυλοπόταμος. Και πότε το κάστρο αυτό δημιουργήθηκε? Αυτό είναι κτίσμα του Οσίου Αθανασίου. Κτίζει πύργο για την ασφάλεια του τόπου και κελιά για την προσευχή και την κατοικία των μοναχών. Και επειδή ο τόπος είναι πάρα πολύ έφορος και πάρα πολύ ωραίος, φυτεύει αμπελώνα και ελαιόνα. Και μάλιστα έχει ενδιαφέρον να κάνουμε και μια βόλτα στον αμπελώνα αργότερα, αλλά να σου δείξω και μια μεγάλη, εντυπωσιακά μεγάλη γυραλαία ελιά, η οποία είναι, πιστεύω ότι είναι από την εποχή του Αγίου Αθανασίου. Τώρα πρέπει να φύγω, να πάω στον Πάτερ Γιώργιο Ωραία. και θα ξανάρθω. Είναι και καλός μάγειρας ο Πατρί Γιώργιος. Μα γι' αυτό θα πάω. Θα σας ετοιμάσει κάτι καλό. Δεν ξέρω. Θα πάμε να δούμε τι θα φτιάξει. Άντε να δούμε. Λοιπόν, γυρνάω πίσω σε λίγο, εντάξει. Εγώ είμαι σίγουρος θα είναι καλό. Ευχαριστώ πολύ για το καφέ και το λουκούμι. Το σακάκι σου, πού πας? Α, ναι, έλατε. Άντε ντε, πού πας χωρίς σακάκι? Στο Άγιο Όρος υπάρχουν 20 μοναστήρια. Ούτε 19, ούτε 21. Δεν μπορούν να αυξηθούν, δεν μπορούν να μειωθούν. Ας πούμε ότι το κάθε μοναστήρι είναι σαν ένας νομός. Πώς έχουμε τους νομούς στην Ελλάδα, έτσι είναι και στο Άγιο Όρος. Το κάθε μοναστήρι από κάτω έχει τα κελιά του. Όταν λέμε κελί, είναι ένα σπιτάκι που μπορεί να φιλοξενήσει από έναν έως πολλούς γέροντες που κάθονται μαζί. 20 στα μοναστήρια, πολλά τα κελιά. Ευλογείτε, γέροντα. Καλώς ορίσατε στο κελί μας και γενικά στα Άγιον Όρος. Από εδώ. Από εδώ πάμε πάνω να προσκυνήσουμε στον Άγιο Νικόλαο. Εδώ είναι η εκκλησία του Αγίου Νικολάου που είπαμε, είναι νεόκτιστος ναός. Παλιά κάνανε τη λεγόμενη μικροφωνική, τη σημερινή που λέμε, που γινόταν με αυτές τις τρύπες εδώ. Μέσα έχει βαλμένα πιθάρια. Πιθάρια Μικρά και κανονικά. μεγάλα, ναι. Πιθάρια μικρά και μεγάλα, το οποίο μπαίνει ο ήχος μέσα και κάνει αυτό τον αντίρρολο.
Αυτό που κάνει Ακουγόμαστε πάρα πολύ δυνατά, ενώ αυτό μιλάμε το πολύ σιγανά. αυτό. Λοιπόν, πάμε κάτω για κέρασμα. Πάμε. Στο Πάμε κέρασμα κάτω για δεν ένα λέω κέρασμα. ποτέ όχι, γέροντα. Να σας κεράσουμε κηδόνιο γλυκό που κάναμε. Τσιπουράκι, νεράκι. Τσιπουράκι, νεράκι. Απλά δεν έχουμε μισολοκουμάκι, έχουμε κηδονάκι αυτή τον καιρό. Είναι το κηδόνι το λεγόμενο με το ρόδι που φτιάχνουμε. Και τι το κάνεις αυτό, το ψήνεις στο φούρνο με ρόδι. Αυτό το κλαίνουμε, καθαρίζουμε, το κόβουμε κομμάτια, το βάζουμε στο ταψί μέσα. Και αυτό συγκεκριμένο δεν έχει ζάχαρη, έχει μέλι μέσα. Δεν είναι γλυκό, αυτό ήθελα να σου Όχι, πω. δεν είναι γλυκό. Δεν σ' αρέσουν τα γλυκά. Όχι, δεν μ' αρέσουν. Πω, μια κατσαρόλα από αυτό τρώω. Να σας δώσω να πάρετε μαζί. Δεν θα σου στερήσω. Έχουμε μπόλικο. Πεντανόστιμο. Καλά, ο Πάτερ Γεώργιος είναι τρομερός, δεν υπάρχει. Γενικά, οτιδήποτε στο μυαλό μας είναι σύνθετο, στο μυαλό του Πάτερ Γεώργιου είναι πάρα πολύ απλό. Και άμα σε επισκεφτούν 20 άτομα την ημέρα, θα πιεις 20 τσιπουράκια. Βάζω νερό στο ποτηρικό. Α, τους κορυδεύεις. Ναι. Το πρώτο τσίπουρο, το δεύτερο νερό. Αστυνία μας. Πόσο χρόνο εσύ ήρθες στο Άγιο Όρος? Στα 25, άργησα να έρθω. 25 είναι αργά. Είναι αργά. Ναι. Αν ήξερα πως ήταν καλοκαιρική, δεν θα καθόμουν 25 χρόνια έξω. Υπάρχει περίπτωση να έρθει κάποιος να γίνει και στα 50 μοναχός? Ναι, και στα 50 και στα 60. Έχει αυτό το Άγιον Όρος, ότι έρχεται ο κόσμος από παντού, ακούς διάφορες ιστορίες, ακούς διάφορα πράγματα. Και γι' αυτό και η μαγειρική του Αγίου Όρους δεν είναι μαγειρική Αγίου Όρους. Είναι μια μαγειρική που είναι παγκοσμίως. Έχει συνταγές που είναι από όλο τον κόσμο. Έχει πατέρες από όλο τον κόσμο έχουν έρθει. Θα σας κάνω εγώ ένα φαγητό, μπακαλιάρο με κηδόνι και δαμάσκηνα. Γέροντα, άμα πάω εγώ και φτιάξω μπακαλιάρο με κηδόνια και δαμάσκηνα, θα λένε ότι το παίζω γκουριμεδιάρης. Θα πεις ότι είναι από Άγιον Όρος. Α το πω εγώ. Εκεί πέρα με κοροϊδεύουν ακόμα περισσότερο. Γι' αυτό θα το κάνουμε σήμερα για να τους αποδείξουμε ότι μαγειρεύεται μπακαλιάρος με κηδόνια. Ωραία, για να το δω αυτό πώς γίνεται. Μου αρέσει πάρα πολύ η προφορά του, γιατί μου θυμίζει Θεσσαλονικιός. Βόρειος είναι, μου το είπε άλλωστε. Μέχρι να μαζέψω τα υλικά λίγο, να πάτε λίγο με τον Πάτερ Παΐσιο. Ο Πάτερ Παΐσιο κάνει σφραγίδια. Σφραγίδια αυτά που είναι για πρόσφορα. Άμα γυρίσω για από το την Άγιο λειτουργία. Όρος και δεν πάρω σφραγίδα, να ξέρεις ότι η πεθερά μου θα με διώξει έξω από το Θα σπίτι. πει στην πεθερά σου ότι μια σφραγίδα έχει ευλογία από εμά. Ωραία, Πάτερ, έρχομαι να μου δείξεις και έρχομαι και να μαγειρέψουμε. Να είναι ευλογημένο. Πρώτη φορά βλέπω να φτιάχνουν σφραγίδα. Είναι κάτι πρωτότυπο. Τι είναι η σφραγίδα, λοιπόν? Όταν πάμε στην εκκλησία και παίρνουμε το πρόσφορο, έχει πάνω ένα πολύ ωραίο σχήμα. Αυτό το σχήμα δίνεται με μία σφραγίδα. Εντάξει, την έχετε δει, αλλά δεν φανταζόσασταν ποτέ πώς φτιάχνεται. Και το εργαλείο σου είναι αυτό. Δικιά μου πατέντα. Φαίνεται ότι είναι χειροποίητο, δεν είναι? Χειροποίητο, ναι. Όπως και αυτό, απλά είναι αυτό πιο παλιό μαχαίρι. Πατέντες. Πατέντες. Άμα το αγαπάς, κάτι που κάνεις. Και αυτό εδώ το καλοπόδι, να το πω. Πώς λέγεται? Αυτό εμείς το λέμε φωλιά. Είναι φωλιά, είναι για να πιάνεις το σφραγίδι να κρατάς. Για να πιάνεις να μην κουράζει τα χέρια σου, γιατί δεν γίνεται να το πιάσει αλλιώς. Και πιάνεις τη σφραγίδα και σφραγίζεις το ψωμί. Και σφραγίζεις μετά το ψωμί. Να σου πω, Γέροντα, το μεγάλο παράπονο της πεθεράς μου. Ότι όλες οι σφραγίδες δεν είναι βαθιές Α, ναι, αυτό είναι να το ακούω συνέχεια αυτό. και δεν πιάνει, λέει, η σφραγίδα. Το σχήμα. Μου λέει, άμα πας στο Άγιο Όρος και δεν μου φέρεις σφραγίδα, με γυρίσεις. Λοιπόν, τότε αυτή θα την πάρεις δώραμα είναι. Είναι βαθιά Με αυτή? πολύ αγάπη. Είναι βαθιά αυτή? Βεβαίως είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Θα πω ότι είναι από τον Πάτερ Παΐσιο, με πολύ αγάπη και είναι και πολύ βαθιά. Ναι. Και άμα δεν βγάλει σωστό το πρόσφορο, φταίει αυτή τώρα. Βάζουμε τον μπακαλιάρο. Συνεχίζουμε, βάζουμε το κρεμμυδόζωμο, το κυριότερο για το φαγητό, το κρεμμυδόζωμο. Γιατί δεν βάλουμε κρεμμυδόζωμο δεν γίνεται το φαγητό. Σχεδόν στα περισσότερα φαγητά που κάνουν στο Άγιο Όρος ρίχνουν αυτό το ζουμάκι. Που ουσιαστικά τι είναι? Είναι νερό που έχει βράσει με τα κρεμμύδια και μετά έχουν πολτοποιήσει τα κρεμμύδια. Αυτό είναι το μυστικό της γεύσης. Μετά στρώνουμε κηδόνια, στρώνουμε καρότο, βάζουμε τη σελινόριζα. Έτσι, βάρα το. Πολύ δύσκολο. Εδώ, Άγιος εδώ το πάλι. λίγο. Εδώ. Δύναμη. Έχει ψοφίσει. Είναι ένα φαγητό καταρχήν που γίνεται τώρα, από εδώ και πέρα. Που έχουμε κηδόνια, το βάζουμε βράζι και μετά σιγά σιγά ρίχνουμε τα δαμάσκηνα, ρίχνουμε μετά και τα υπόλοιπα, λίγο κρόκο, λίγο πιπέρι σπυρί.
στο τέλος και η καυτερή πιπεριά. Όλα τα σπίτια είναι φτιαγμένα σε επίπεδα. Όλοι οι βοηθητικοί χώροι είναι προς τα κάτω και το κελί πάνω επιβλητικό και όμορφο. Όλα τα κελιά έχουν και το δικό τους κοτέτσι και το δικό τους κήπο, γιατί όλοι οι γέροντες είναι αυτόνομοι. Ένα μήνα το χρόνο πρέπει να έρχομαι μέσα στο Άγιο Όρος. Να καθίσουμε να δοκιμάσουμε και το φαγητό μας, να δούμε τι έγινε. 2 φέτες ψωμί σου έχω. Εντάξει, δόξα τω Θεώ. Ψάρι με Ευχαριστώ κιδόνια. Το κιδόνι, το μεταξύ μου το πει σε κάποιον, θα νομίζει πως είναι τα κιδόνια τα όστρακα. Είναι ψάρι με κιδόνι, φρούτο. Φρούτο. Πω. Γεια στα χέρια σου, γέροντα, γεια στα χέρια σου. Δόξα τω Θεώ. Τώρα περιμένετε να σας περιγράψω το φαγητό, Δεν περιγράφονται τα φαγητά, ρε παιδιά, στο Άγιο Όρος. Φαγητό. Αυτό ο κρεμμυδός μου είναι το μυστικό της γεύσης. Το μυστικό της γεύσης των φαγητών του Αγίου Όρους. Ο μπακαλιάρος μεταξύ, σαν ψάρι, δεν είναι τόσο γευστικό. Ναι. Οπότε απορρόφησε η γεύση από το κιδόνι και έχει γίνει μαγικός ο μπακαλιάρος. Φανταστικός. Έναν μπακαλιάρο που ήταν γλυκόξινος, φρουτώδης, πεντανόστιμος, με μια παχύρευστη σάλτσα που δεν ήθελα να τελειώσει στο πιάτο. Αυτό είναι λουκούμι εδώ πέρα. Να το βάζει λουκουμάκι με τσίπουρος όποιον έρχεται. Είναι γλυκό. Είναι που έχει τα κιδόνια τώρα, είπαμε. Έβγαλε το κιδόνι στην αρχή και τώρα το λουκούμι. Αυτό ήταν το κόλπο. Φανταστικό. Ευλογείτε, πάτερ. Ο Κύριος να ευλογεί πολύ πλούσια στην καρδούλα σου και στην οικογένειά σου. Τι κάνεις? Μια χαρά. Πάτερ Αγάθων, πόσο καιρό είσαι στο Όρος? 43 χρόνια. 43 χρόνια. Γιατί ήρθα μικρός τότε το 81, μέσα Νοεμβρίου, χειμώνα καιρό και μ' άρεσε πολύ το Άγιον Όρος. Και έλεγα αυτή η ζωή πολύ μου ταιριάζει. Και αυτό ήταν. Έμεινα. Ο κάθε μοναχός στο Άγιο Όρος έχει το δικό του διακόνημα. Τι είναι το διακόνημα? Ας το πω πολύ απλά. Η δουλειά που κάνει στο Άγιο Όρος. Δηλαδή κάποιοι φτιάχνουν κομποσκίνια, κάποιοι φτιάχνουν σφραγίδες, κάποιοι κρασί. Γενικά όλοι οι μοναχοί κάνουν και από κάτι. Το διακόνημα το δικό σου είναι? Ναι, είναι το θυμίαμα. Το θυμίαμα. Ναι. Γιατί οι Άγιοι Πατέρες μας λέγαν ότι πρέπει να έχεις διακόνημα, γιατί αλλιώς η αργία είναι μήτηρ πάσης κακίας. Άρα το εργαστήριό σου εδώ πέρα είναι εδώ, για το διακόνημά σου. Όντως. Αυτό είναι. Να μπούμε μέσα. Πραγματικά να μπούμε. Εμένα η μύτη μου είναι αρκετά εκπαιδευμένη, λόγω του φαγητού. Μπορώ καθώς περνάω έξω από ένα σπίτι να καταλάβω το τι φτιάχνεται μέσα. Μπαίνοντας σε αυτό το δωμάτιο, παιδιά, δεν υπήρχε. Και εδώ είναι το εργαστήριο που έχουμε, το λιβανάδικο. Καλά, τέτοια μυρωδιά δεν έχω συναντήσει ποτέ μου. Ναι. Ούτε στις γαλλικές τα μαγαζιά με τις κολόνιες δεν υπάρχει τόσο άρωμα. Όντως. 64 αρώματα. 64! Ναι. Να μυρίσω λίγο? Ναι. Μπορώ? Αυτό είναι έτοιμο προϊόν? Ναι. Αυτά είναι τα σποράκια που στέλνουμε σε ναούς. Να φανταστώ, ας πούμε, το άρωμα το πολύ βγαίνει όταν καίγεται. Έτσι δεν είναι? Ναι. Και πώς είναι η διαδικασία? Ξεκινάμε από το λιβάνι, κάτσε για να καταλάβω. Σωστά. Αυτό είναι το λιβάνι, σωστά? Ναι, το οποίο είναι και χρυμπάρι. Είναι εξαιρετικής ποιότητας. Είναι από την Αιθιοπία. Και το λιβάνι που βγάζει η Αιθιοπία είναι η καλύτερη ποιότητα. Σαν τη Μαστεχαχίου είναι, αλλά σε... Όντως. Οι γιαγιάδες μας το είχαν αυτό σκέτο, έτσι. Έχει λίγο άρωμα. Το είχαν σε σακουλάκια Ναι. και τα λέγαμε νεκρολίβανο, τα παίρναν στο κημητήρι. Στο κημητήρι. Ναι, οπότε βάζουμε εδώ στο σημωτήριο, Ναι. παίρνουμε και τα αρώματα. Οπότε και βάζουμε πέρα και γίνεται άρωμα. το ζυμάρι μας. Εδώ ναι, ζυμώνεται. Σαν να φτιάχνεις κέικ. Ακριβώς έτσι. Ναι, όταν το βλέπουμε να γίνει ακριβώς σαν κέικ. Να το φας. ναι. Και έτσι μετά βγάζουμε κομμάτια κάπου τόσα και το κάνουμε με τον πλάστη. Κάτσε τώρα. Από κέικ το έχουμε αλλάξει. Από τη στιγμή που μπαίνει πλάστης, έγινε σφολιάτα. Όντως έτσι γίνεται. Είναι μεγάλο, σαν σφολιάτα. Τώρα θα τα πλώσουμε. Ναι. Ωραία. Όντως έτσι γίνεται. Που να έχει κάπου τόσο πάχος, μετά
με αυτό το κοφτήρι. Αυτό είναι ζυμαρικών. Αυτό είναι ζυμαρικών. Ή πίτσας. Ναι, ναι, έτσι. Αλλάξαμε πάλι την συνταγή, Ναι, Πάτερ. αυτό, Τώρα πήγαμε έτσι. στην πίτσα. Ναι, ναι. Και μετά το κόβουμε. Έτσι. Και το παίρνουμε και το φέρνουμε εδώ. Το βάζουμε. Τώρα πάλι μου τα άλλαξες, Πάτερ. Αυτό είναι το μηχάνημα των ζυμαρικών. Εδώ πέρα αυτό το εργαστήριο φτιάχνει όλα τα φαγητά. Όντως. Και σε 46 γεύσεις είπαμε. 64. 64, συγγνώμη. Και έπεται και συνέχεια, αν βρεθεί κανένα εξαιρετικό πολύ άρωμα, θα το πάρουμε. Και μετά το κόβετε εκεί πέρα. Και το κόβουμε πρώτα έτσι να γίνουν σαν μακαρόνια, μετά το φέρνουμε με το χέρι ανάποδα, το ξανακόβουμε και γίνονται σποράκια όπως είδατε. Αυτά τα δάκρυα. Ναι, ναι, έτσι. Φανταστικό, Πάτερ. Κατά έναν περίεργο τρόπο αυτό που έρχεται πάντα από το Άγιο Όρος έχει μία διαφορετική αξία. Οπότε παίρνοντας από πρώτο χέρι κάτι από το Άγιο Όρος, νιώθεις μοναδικά. Ναι, Άκη μου, θα σου δώσω λίγο θυμιαματάκι Σμύρνα που ήταν η ναυαρχίδα μας. Το αγαπημένο σας. Ναι, το πάρεις ευλογία εδώ από το Λιβανά δικό μας, από το κελί των Αρχαγγέλων. Ευχαριστώ πολύ, Πάτερ. Με το χαρί και η οικογένεια. Ευχαριστώ. Και όλοι οι γείτονες που θα λένε Άκη, Τι είναι αυτό, θα τους Ναι, λέω ναι. Σμύρνα, παιδί. Όχι, θα λέω να μην σας νοιάζει. Καλό, καλό. Να πάτε στο Άγιο Όρος. Καλό, Ευχαριστώ καλό. πολύ. Έτσι. Ωραία. Ναι, Άκη μου. Στο Μιλοπόταμο, λοιπόν, έχει μεγάλες εκτάσεις με αμπέλια και μεγάλες εκτάσεις με ελιές. Οπότε ήρθε η στιγμή να μαζέψουμε τις ελιές. Και για να μαζέψεις όλες αυτές τις ελιές θέλεις κόσμο. Μόνος σου δεν γίνεται. Και φτάσαμε. Καλημέρα, παιδιά. Γεια σας, Μαστόρια. Τι κάνουμε? Να βοηθήσω. Μου λέει ο Πάτερ, λέει, την ημέρα πόσα δέντρα βγάζετε το καρπό. Καμιά δεκαριά τα καταφέρνεις? Περίπου στα 50 δέντρα. 50 δέντρα, μόνο σου. Όχι βέβαια, όλη η ομάδα. Εγώ ούτε ένα δεν θα βγάλω, Πάτερ. Για να δούμε. Όταν λοιπόν οι ελιές φτάσουν στο σημείο που πρέπει, δηλαδή να μην είναι άγουρες και να έχουν μέσα το λάδι που χρειάζεσαι, τότε τις χτυπάς από το δέντρο για να πέσουν. Βέβαια πρέπει να έχεις ένα δίχτυ από κάτω για να μην τραυματιστούν καθώς πέφτουν και να είναι εύκολο να τις μαζέψεις. Καλά, για να το κάνεις αυτό όλη μέρα είναι δύσκολο. Το ξέρω που είναι δύσκολο. Και τώρα μετά με το που τελειώσει το μηχάνημα θέλει χέρι, έτσι δεν είναι? Τώρα ναι, θέλει και λίγο χέρι και στη συνέχεια τα μαζεύω όλα μαζί. Όταν μπαίνει μέσα στις ελιές παθιάζεσαι, βλέπεις ας πούμε τον καρπό και δεν θες να αφήσεις ούτε ελιά επάνω. Ναι, πρέπει να τις βάλεις όλες. Δεν τις πάρεις όλες. Δεν θες να αφήσεις τίποτα. Να κοίτα εδώ, αυτές ήταν κρυμμένες. Τι κρύβεστε? Αφού θα πέσετε σε λίγο καιρό από μόνες. Τα καταφέραμε. Πράσινες, μαύρες δεν έχουν διαφορά. Εντάξει, οι μαύρες είναι πιο όριμες. Αλλά έχουν καλό λάδι όλες. Δόξα τω Θεώ. Χυμό έχει. Έχει χυμό, αυτό είναι σημαντικό. Και το χυμός γλιστρά, είναι λάδι. Είναι λάδι, ναι. Τώρα δεν τρώγονται. Τώρα είναι πολύ πικρές. Τώρα τις τρώνε μόνο οι γλάροι. Σκέψου όμως πόσο κόπο έχει για να βγάλεις μια κουταλιά λάδι. Επειδή υπάρχει στο ράφινγκ του σούπερ μάρκετ, νομίζουν ότι όλα γίνονται ως διαμαγείας. Δεν γίνονται. Άκη, να τους αφήσουμε τα παιδιά εδώ να συνεχίσουν τη δουλειά τους. Πάμε. Δεν τους βοήθησα και ιδιαίτερα, αλλά εντάξει. Πώς, τόσο κόπο έκανες. Μετά λοιπόν, αφού μαζευτούν οι ελιές, καθαρίζονται από όλα τα κλαδιά και από όλα τα φύλλα και ο καθαρός καρπός πηγαίνει στο ελαιοτριβείο. Παιδιά, καλή συνέχεια. Γεια σας, Παγκέντε. Για ψάρεμα δεν πας. Όχι, αυτό το χόμπι δεν το εξασκώ. Πήγα κανένα 2 φορές, δεν με συγκίνησε ιδιαίτερα. Δεν περισσεύει και χρόνος. Δεν είμαι παραθαλάσσιος. Καλά, όμως και αυτό είναι το νόημα. Κάποιος άλλος που πάει για ψάρεμα σου δίνει ψάρια και εσύ του δίνεις λάδι. Έτσι δεν πάει? Και κάνουμε ανταλλαγή προϊόντων.
Η λογική της ανταλλαγής προϊόντων μου αρέσει πάρα πολύ. Σου λέει το ένα κελί, εγώ φτιάχνω λιβάνι. Το άλλο κελί φτιάχνει ελαιόλαδο. Τι θα κάνουμε? Θα αλλάξουμε λίγο λάδι με λίγο λιβάνι. Λοιπόν, εδώ. Αυτή είναι. Αυτή είναι λοιπόν η ελιά για την οποία γίνεται τόσος λόγος. Έχουμε κάνει και μερικά σκαλοπατάκια να είναι πιο εύκολα προσβάσιμη. Δες πόσο εντυπωσιακός είναι ο κορμός της. Όντως. Πήραμε λοιπόν δείγμα μέσα από το κέντρο της ελιάς και μας μετά από κάποιο διάστημα μας στείλαν τα αποτελέσματα ότι είμαστε περίπου σύμπλην στα 1000 χρόνια. Χιλιόχρονη ελιά. Τι θα έχει δει αυτή η ελιά? Αυτή είναι εδώ, πρέπει να μαζέψεις τις ελιές και να βγάλεις ένα special μπουκαλάκι λάδι. Το οποίο το ονομάσουμε πώς, Άγιος Αθανάσιος, ο Αθωνίτης. Όχι, το ελαιόλαδο από τη χιλιόχρονη ελιά. Ναι. Ας πω εγώ τι σκέφτομαι. 20 με 30 κιλά ελιές κάθε χρόνο, επί 1000 χρόνια, 20 με 30 τόνους ελιές. Ένα μόλις δέντρο. Τώρα θα μου πείτε, Άκη, είσαι πολύ κοινικός, έπρεπε να σκεφτείς κάτι πιο ιδιαίτερο. Έχετε δίκιο, αλλά σκεφτείτε ότι πραγματικά με αυτή την ελιά έχουν ζήσει πολλές οικογένειες. Έτσι βλέπεις πόσο το λάδι γλιστρά μένει πάνω στο χέρι. Που σημαίνει ότι έχει λάδι. Ναι. Πάμε. Στο Άγιο Όρος γενικά κάνεις δουλειές και εσύ όταν πηγαίνεις. Δηλαδή κάποιος κάνει τη λάτζα, κάποιος μαγειρεύει, κάποιος φροντίζει τα κρεβάτια. Γενικά όλοι κάνουν από κάτι. Οπότε σήμερα εγώ αποφάσισα να μαγειρέψω. Λοιπόν, η φωτιά έχει πάρει μπρος, αλλά αυτό που με αγχώνει περισσότερο είναι το γεγονός ότι έχω να μαγειρέψω για τον Πάτερ Ιωακήμ. Οπότε δεν μπορώ να κάνω τα δικά μου και έχω να κάνω φασολάδα. Και θα συμβουλευτώ τον Πάτερ Επιφάνιο. Κάνει τελείως διαφορετικά τη φασολάδα από ό,τι κάνω εγώ. Τα φασόλια δεν τα μουλιάζει, τα βράζει 20 λεπτά, σουρώνει το νερό, μετά ξαναβάζει τα φασόλια πάνω στη φωτιά να βράσουνε και μετά ρίχνει όλα τα λαχανικά. Και το λάδι στο τέλος. Οπότε η φωτιά μου έχει πάρει μπρος, έχω δώσει ήδη μία βράση στα φασόλια μου και τα φέρνω. Όπα! Να τα. Έχουν βράσει μία φορά και ήδη έχουν φουσκώσει λίγο και αυτό πάει πάνω στη φωτιά. Εδώ είμαστε. Τώρα. 4 ξερά κρεμμύδια, ένα ματσάκι σέλινο, έχω τη διπλάσια δόση όμως εγώ, 1 κιλό φασόλια, 3 καρότα 6, ντομάτα, αλάτι, κόκκινη καυτερή πιπεριά προαιρετικά και 200 γραμμάρια λάδι. Το λάδι στο τέλος. Ξεκινάμε το σέλινο. Εντάξει, αλήθεια είναι, δεν έχω ξαναχωθεί έτσι. Λοιπόν, σέλινο μέσα. Εδώ πέρα λοιπόν στη συνταγή δεν έχει κρεμμυδόζυμο, αλλά έχει 4 κρεμμύδια για το κάθε μισό κιλό φασόλια. Που σημαίνει ότι εγώ πρέπει να βάλω 8 κρεμμύδια εδώ πέρα στη συνταγή μου. Γιατί? Για να δημιουργήσω το δικό μου κρεμμυδόζυμο. Άρα το κρεμμύδι είναι η βάση της μαγειρικής για την αγιορείτικη κουζίνα. Ούτε στο στρατό δεν έχω κόψει το σκέλιο. Αλλά είναι βάση της μαγειρικής. Ευχαριστώ. Να σου πω εντελώς έτσι πληροφοριακά ότι αυτή ήταν η θέση που έπαιρνε πάντα ο Πάτερ Επιφάνιος για να μαγειρέψει. Πάντα εδώ μαγειρεύει. Και μου το είπαν τα παιδιά και μου είπαν ότι σε περίπτωση που κάνεις φασολάδα θα κάτσεις στο ίδιο σημείο για να τη φτιάξεις σωστά. Λέει καθόταν στην καρεκλίτσα εκεί πέρα και έβλεπε πίσω τη θάλασσα και κάθε φαγητό που έφτιαχνε φρόντιζε πάντα να έχει πολύ κόσμο για να το μοιραστεί. Γι' αυτό μου αρέσει η αγιορείτικη κουζίνα. Μπόλικο κρεμμύδι, μπόλικα λαχανικά. Τα φασόλια μου πρέπει να έχουν αρχίσει να βράζουν, για να δω. Μόνο βράζουν. Κοίτα εδώ. Και στη συνταγή λέει ότι με το που πάρουν βράση, τότε ρίχνεις τα λαχανικά, δεν τα ρίχνεις από την αρχή. Και ήρθε η ώρα να ρίξω και την ντομάτα μου. Πάει και αυτή μέσα. Οπότε περίπου σε μισή ώρα θα ρίξω και το λάδι μου. Θέλω αρκετό λαδάκι για να πήξει το φαγητό μου. Σε κάθε κελί στο Άγιο Όρος, 2 φορές την ημέρα πρέπει να πας στο εκκλησάκι. Γιατί υπάρχει προσευχή το πρωί και ο εσπερινός το απόγευμα. Είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί χάνεσαι. Με το που μπεις μέσα, απλά ο χρόνος σταματάει να χτυπάει. Σ' αυτήν απετέλεσας και συνήφθης μυστικός, τον νυμφίο και κτίστη σου, ο νικέτευε.
εκφθοράς και κινδύνων λυτρωθήνε, τους εν πίστη εκτελούντας, την αησέβαστον μνήμη σου. Να δούμε τι κάναμε. Πω. Υπέροχη. Παιδιά, ελάτε, το φαγητό είναι έτοιμο. Τι ωραίο μοσχομυρίζει. Φασολάδα, πατέρα. Μοσχοβόλησε ο τόπος. Τι να κάνω. Σου βάλω και ζουμάκι. Βλέπω ότι χείλωσε πολύ ωραία. Αυτό είναι το δικό σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Λαδάκι από πάνω και είναι έτοιμο. Έξτρα λάδι. Έξτρα λάδι. Καθαρίζετε και τα πιάτα, γίνεται. Αυτό είναι το δικό σου. Μητσάκο εδώ το αφήνω. Ωραία. Πάγονται πέιντες και εμπληστήσονται και ενέσου κυρίω εξαιτίας αυτών. Το έχω ξαναπεί, θα το πω και πάλι. Για μένα το φαγητό έχει να κάνει με τους ανθρώπους που κάθονται δίπλα σου. Δηλαδή, όσο καλή και να είναι μια συνταγή, άμα δεν έχεις με κάποιον να το μοιραστείς, στο τέλος το φαγητό δεν είναι ίδιο. Καλή μας όρεξη. Καλή όρεξη. Από εικόνα και από όραμα πάμε πολύ καλά. Καλά. Μάγεψες κάτι. Και από γεύση. Καλή είναι. Εξαιρετικό. Μπορώ να έχω λίγο ψωμί. Αμέ. Καλά, χωρίς ψωμί φασολάδα δεν γίνεται. Για τα κόκα. Στην υγεία μας. Άντε στην υγεία μας. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία, πάτερ. Γεια σας, να είστε καλά. Και στη μνήμη του κύριου Επιφάνη, ο Θεός θα μας βάψει. Επειδή στο μυαλό όλων το Άγιο Όρος είναι κάτι μικρό, φαντάζομαι ότι όλοι σκέφτεστε ότι είναι κάτι μικρό. Δεν είναι καθόλου μικρό. Είναι ένα ολόκληρο πόδι της Χαλκιδικής. Που σημαίνει ότι ένα κελί από ένα άλλο κελί μπορεί να έχουν διαφορά 3 ώρες με το αυτοκίνητο. Κάποιος πρέπει να μεταφέρει πράγματα εκεί πέρα και εδώ πέρα έχουμε τον άνθρωπό μας. Βρε καλό στον Άκη, Φορτώνεις. Καλώς ήρθες στο Άγιο Όρος. Κάτσε σε βοηθήσω. Τι έχει Φορτώνω εδώ. για να πάμε να ξεφορτώσω. Έχω κάτι άμφια εδώ μέσα. Άμφια. Μ' ανυπομονώ να μπω στο delivery του Αγίου Όρους. Για ξεκινά. Ξεκινάμε. Άγιοι Αρχάγγελοι. Να το. Μεταφορές Αγίου Όρους. Ουσιαστικά κάνεις τη τροφοδοσία. Είναι οι παραγγελίες, ας πούμε, που κάνουν οι πατέρες. Τι, σου ζητάνε συγκεκριμένα πράγματα που θέλουν να τα φέρνεις. Π.χ. ας πούμε, σε Χρήστο μου στείλανε μία μπαλέτα π.χ. με λάδια. Χρήστο, θα πας στην λαχαναγορά στο Δέλτα 4 π.χ. μία μπαλέτα ζαβάτια, πατάτες δηλαδή, μαρούλιο, οτιδήποτε τέτοιο. Είσαι το courier του Αγίου Όρους. Κάπως έτσι. Φέρνει πράγματα απ' έξω μέσα στο Άγιο Όρος. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους μοναχούς γιατί είναι η σύνδεση με τον έξω κόσμο. Δηλαδή, άμα θα χρειαζόταν κάτι ένας μοναχός έξω από το Άγιο Όρος, επειδή δεν είναι εύκολο να βγει να το πάρει, κάποιος πρέπει να το φέρει. Εδώ ποιο μοναστήρι Αυτή είναι η Ιερά Μονή Παντοκράτορος, η 7η Μονή. Πολύ μεγάλη μόνο και πολύ όμορφη. Θα μπούμε τώρα μέσα. Αλλά πανέμορφο, Εδώ φτάσαμε στην Ιερά Μονή Παντοκράτορο Άκη. Έχουμε να αφήσουμε 2 δέματα και συνεχίζουμε στην επόμενη. Τι θέματα έχουμε. Είναι με κάτι βιβλία και είναι και βαρύ. Σε βοηθήσω. Φέρε. Πού το πάω. Είναι βαρύ. Μια χαρά είναι. Είσαι σίγουρος? Ναι, μωρέ. Εντάξει, πιάσεις εσύ αυτό, Σάββατα γυμναστήρια. να πιάσω εγώ αυτό. Αυτό είναι το ελαφρύ. Αυτό είναι το ελαφρύ. Πάρε βρε το βαρύ και φέρε το ελαφρύ. Πάρε το ελαφρύ. Στο νέο. Πού πάμε, προς τα εκεί. Από εκεί έλα εσύ. από Άμα εδώ δεν μπορείς να πάω πάρω το μεγάλο. εγώ. Άντε. Δεν με πειράζει. Τζάπα τα γυμναστήρια. Α, από εδώ, Ναι. Τέλος. Και πάει λέγοντας, ξεφορτώνεις και πας στο Σε επόμενο. φορτώνω και πηγαίνω στο επόμενο. Φεύγουμε. Φεύγουμε. Πάμε στο επόμενο. Έχω να κάνω γύρα, έχω δηλαδή όπως είδες και στην ατζέντα π.χ. ας πούμε, Ναι, είναι ωραία. βγάζω το πρόγραμμα, τι έχω να πάρω, τι δεν έχω να πάρω. Παλέτες, πράγματα, μέγια. Εντάξει, βλέπω όλα τα σβήνεις. Δεν υπάρχει κάτι σε εκκρεμότητα. Είναι καλοπληρωτές όλοι. Και συνεχίζουμε τη διανομή.
Και πιστέψτε με, παίρνει ώρα. Τέλος το ταξίδι για σήμερα. Άκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη βοήθεια και για την οδημία σήμερα. Καλή συνέχεια, πού πας τώρα? Τώρα θα πάω προς Καριές. Καριές. Καλό προσκύνημα, αγόρι μου. Και ενώ το περιβάλλον εδώ πέρα είναι τόσο άγριο και σχεδόν τίποτα δεν μπορεί να μεγαλώσει, εδώ πέρα υπάρχει μία μικρή λεπτομέρεια. Αυτά όλα τα καλάμια. Τα καλάμια αυτά είναι ένας φράχτης για τον αέρα και για την αλμύρα και ακριβώς πίσω από αυτόν τον φράχτη υπάρχουν οι αμπελώνες. Τα αμπέλια διαμορφώθηκαν σύμφωνα με το έδαφος που υπήρχε εκεί πέρα. Γι' αυτό το λόγο είναι πολυεπίπεδο το αμπέλι. Είναι φανταστικός ο τρόπος που σεβάστηκαν οι μοναχοί την φύση. Γεια σου. Ο τι κάνεις? Γιώργος. Ο Γιώργος, ναι, ο Γιώργος. Ο πάτερ Ιωακήμ μου είπε ότι είσαι ο Μαν. Δεν ξέρω, εγώ δεν το λέω αυτό. Ο Γέροντας ό,τι πει. Ο Γιώργος είναι ο άνθρωπος που διανύμει όλα τα κρασιά του Μιλοποτάμου σε όλη την Ελλάδα. Εν τω μεταξύ, όπου κι αν βρεθείς, ξετρυπώνει ένα μικρό αμπέλι. Το Ναι, κάθε ένα είναι διαφορετική έτσι, ποικιλία. Έτσι είναι, ναι. Εδώ πέρα έχουμε το Μοσχάτο Αλεξανδρίας. Μετά πάμε από εδώ πέρα από πίσω στις πλαγιές που είναι οι άλλες, τα άλλα τα σταφύλια, για κόκκινα κρασιά. Είναι διαφορετικά, ναι. Εσύ ουσιαστικά είσαι ο άνθρωπος που διαχειρίζεσαι τις φιάλες. Το εμπορικό το κομμάτι. Εδώ στο Αγίου Όρος είναι το παραγωγικό, γίνεται όλη η παραγωγή, η εινοποίηση εδώ πέρα μέσα στο εινοποιείο. Παράγουμε ένα κρασί, πωλείται, είναι ευχαριστημένος ο κόσμος που πίνει το κρασί μας. Δόξα τω Θεώ να πούμε. Και για πες, ποιος είναι ο μεγαλύτερος έτσι φόβος του αμπελουργού? Ο μεγαλύτερος φόβος του αμπελουργού είναι να μην πάθει τίποτα το αμπέλι του. Από άσχημο καιρό, παγωνιές όταν δεν πρέπει να έχει, όλα αυτά. Και όλα αυτά είναι καταστροφικά για το σταφύλι. Κάνει ζημιά στο αμπέλι. Κατά συνέπεια, στο παραγόμενο προϊόν. Δεν μου φαίνεται ότι αυτά τα αμπέλια, από τη στιγμή που καταφέρουν να μεγαλώσουν εδώ πέρα, δίπλα από τη θάλασσα, με τέτοιον αέρα, είναι σχεδόν άτρωτα. Ο αέρας είναι καλός για το αμπέλι και γι' αυτό οι γραμμές είναι έτσι φυτεμένες, ώστε να περνάει από μέσα να το αερίζει. Ναι, Βέβαια, ναι. Γιώργο, νομίζω ότι είναι από τα πιο ωραία αμπέλια που υπάρχουν στη χώρα. Πάμε να δοκιμάσουμε. Εννοείται, εννοείται. Λοιπόν, ξεκινήσουμε με ένα λευκό. Το λευκό αυτό τι ποικιλία είναι? Εδώ είναι ασύρτικο με Μοσχάτο Αλεξανδρίας. Αρκετά αρωματικό κρασί. Φρούτα. Φρούτα, πυρηνόκαρπα, εσπεριδοειδή, λουλούδια. Στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Φανταστικό κρασί. Καταλαβαίνεις και το σώμα του και την επίγευση, αν είναι μακρά ή κοντή. Τώρα είναι και αρκετά παγωμένο, είναι ωραίο. Πριν περάσουμε στο κόκκινο, εγώ θα σου πω ότι θα το ευχαριστηθώ, θα το πιω ολόκληρο. Το ποτηράκι μου. Μαζί σου. Αυτό φαντάζομαι πάει με ψαράκι. Θαλασσινά, ψάρια, σαλάτες. Εγώ είμαι του λευκού περισσότερο του κόκκινου, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή το κόκκινο θα το πιω σε πολύ ιδιαίτερες περιπτώσεις. Γιατί το θεωρώ ένα κρασί πιο ιδιαίτερο, το κόκκινο. Στο δικό μου το μυαλό. Ναι, εντάξει. Δεν είμαι από αυτούς που θα πάω το βράδυ σπίτι και θα ανοίξω ένα κόκκινο να πιω το βράδυ πριν κοιμηθώ έτσι όπως το κάνουν. Ένα λευκό θα το πιω πιο Είναι εύκολα. και πιο ευκολόπιωτο. Βέβαια. Το καλοκαίρι στο μπαλκονάκι σου, το κόκκινο θέλει μία άλλη περίπτωση. Το λες εσύ τώρα επειδή έχετε αυτό το μπαλκόνι. Μια στην Αθήνα να δεις τα μπαλκόνια, να σου πω εγώ άμα βγαίνεις έξω να πιεις κρασί. Να βάλουμε και το Πάμε κόκκινο. και στον ερυθρό. Είναι μονοπικιλιακό από λιμνιό. Πώς λέγεται αυτό? Επιφανής. Επιφανής λόγω του... Λόγω του γέροντα, ναι. Του γέροντα. Ήταν το κρασί που ήθελε να αφήσει το στίγμα του και ήθελε να του δώσει το όνομά του, λέγοντας ότι θέλω να κάνω ένα κρασί σαν να είναι το παιδί μου. Βαθύ κόκκινο. Βαθύ πορφυρό χρώμα, γεμάτο σώμα, μακρά επίγευση. Στην υγεία μας. Στην υγειά μας. Είναι καταπληκτικό. Είναι φανταστικό κρασί. Εδώ πέρα με τι πας? Εδώ πέρα πάμε σε κόκκινα κρέατα, κυνήγια, οτιδήποτε έτσι, δηλαδή θα έχει και μεγάλη λιπαρότητα για να μπορέσει να το σπάσει το κρασί. Αυτό είναι οξύμορο λίγο, γιατί στο Άγιο Όρος το κρέας δεν Εντάξει, τα κρασιά μας συνηθίζεται. είναι για εκτός Αγίου Όρους. Για εκτός Αγίου Όρους. Έτσι, έτσι. Στην υγεία μας. Γεια μας.
Ο Πάτερ Νικήτας λοιπόν έχει το λαχανό κήπο του. Ψαρεύει. Έχει κοτούλες. Νεράκι από την πηγή. Ο Πάτερ Νικήτας δεν χρειάζεται να πάρει τίποτα από τον έξω κόσμο. Πάτερ Νικήτα, Καλώς όρισες. κάνα ψαράκι πιάσαμε. Δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Καλά. Όλα φρέσκα ψάρια. Πάμε. Περάστε. Εδώ είναι το κελί της Παναγίας Πορθοΐτσας, η εκκλησία εδώ 200 ετών. Αυτή ποια είναι? Εδώ είναι η γατούλα μας, Κατευθείαν έτοιμη για χάδια είναι αυτή. η Αθωνίτισσα. Είναι του μπιάρα. Καλά κούκλα είναι αυτή, Έχεις πολλά γατιά? Έχω 6 γατιά. 6. Εδώ είναι η κουζίνα μας. Καινούρια κουζίνα. Την έχω φτιάξει. Και Πω, μια κουζινάρα. εδώ είναι όλη η παράδοση του Αγίου Όρους. Οτιδήποτε υπάρχει εδώ έχει να κάνει με την παράδοση του Αγίου Όρους, τη γαστρονομική. Έχουμε σαρδέλα, γάβρο, χταπόδι ξιδάτο, γλιστρίδα, κρίταμο και σκουρδουλάκος στην Κρήτη που τους λέμε, εδώ τους λέμε βοριούς. Κουδουλάκι. Σκουρδουλάκι, ναι. Τσιμπουράκι δικό μου. Στην υγειά μας, καλή δύναμη, υγεία και Θεός μαζί μας. Έχεις γράψει και βιβλίο μαγειρικής. Έχω ένα βιβλίο μαγειρικής, παραδοσιακές αγιώτικες συνταγές, τις οποίες αποκόμισα από γεροντάκια παλιά εδώ πέρα. Έχω 30 χρόνια στα Άγιον Όρος. 30. 30 χρόνια, ναι. Πιτσιρικάς φαίνεσαι. Ήρθα μικρός, 19 χρονών. 19. 19, μετά το στρατό. Πώς γίνεται κάποιος 19 χρονών να αποφασίσει να έρθει εδώ? Είχα έρθει εδώ με έναν φίλο μου και είχα την ευλογία να γνωρίσω τον Γέροντα Παΐσιο, τον Άγιο Παΐσιο πλέον, ο οποίος, ας πούμε, με 2 κουβέντες είπε αυτά που βγήκα στην πορεία της ζωής μου. Λοιπόν, επειδή περνάει η ώρα, να συνεχίσουμε να κάνουμε και το φαγητό που θα σφελέψω. Έχουμε σκορπίνες, οι οποίες έχω βγάλει πριν 3 μέρες. Έχουμε κάνει το κρεμμυδόσιμο το πρωί. Θα δούμε όλη τη διαδικασία. Λοιπόν, Θα είναι σούπα ή θα είναι φαγητό? Μαγειρευτό. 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 Λοιπόν, Ωραία, εγώ θα ξεκινήσουμε. απολαύσω εδώ πέρα τους μεζέδες και θα απολαύσω απολαύσω το και μεζέ εσένα σου. να δω πώς το φτιάχνεις. Μην φας πολύ γιατί έχουμε και το φαγητό, το ψάρι. Ξεκινάμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε σκορπίνα. 3 σκορπίνες, σέλινο, πατροκομμένο σκόρδο, κόκκους πιπέρι, πατάτα καρότο, κολοκάσι, σελινόριζα, Χρειάζεται να μαγειρεύεις καθόλου. κρέας. Εγώ κρέας έχω να φάω 35 ολόκληρα χρόνια. Οι παλιοί βάζαν το σέλινο, το βάζαν ολόκληρο, κάπως έτσι. Για να βλέπεις τα ψάρια αν χορεύουν μέσα για να μην κολλήσει. Για να δω. Και δεν πει τη φωτιά, δεν μπορεί να την κάνει κουμάντο όπως θέλεις εσύ. Σε πάει όπως θέλει αυτή. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη σελινόριζα. Εδώ θα το κόψω μικρά κομματάκια γιατί θέλουμε να βράσουν μαζί. Η σκορπίνα βράζει πάρα πολύ γρήγορα. Βάζουμε τη μεγάλη σκορπίνα στη μέση. Μόνο εσωτερικά καθάρισες, έτσι, δεν έχεις κάνει κάτι άλλο. Έχω κόψει τα πτερίγια, φωτοκομμένα σκόρδα, κόκκους πιπέρι. Το μυστικό στο αγιώτικο φαγητό στα ψάρια είναι το κρεμμυδόζουμο. Το κρεμμυδόζουμο είναι μια πατέτα των μοναχών που ξεκινάει από το 10ο αιώνα. Και είναι η βάση για όλα τα φαγητά που Η έχω βάση όλα τα φαγητά, ναι. Λαδάκι. Το λάδι πάντα το βάζουμε στα βρωτά. Πάντα. Έτσι. Τι ωραίο ψάρι σκορπίνα, Το καλύτερο. Για μένα το καλύτερο. Αυτό ήταν. Θα βάλουμε τη φωτιά. Σκεπάζουμε. Και δυναμώνουμε λίγο τη φωτιά. Πόση ώρα θα βράσουμε, Πάτερ, τώρα? 25 λεπτά. Άρα πόσα τσιπουρά είναι σε 25 λεπτά? 3 τσιμπουράκια, 3. σίγουρα. Σκορπίνα από το Άγιο Όρος ψαρεμένη από τα χέρια του Πάτερ Νικήτα με μπόλικο κρεμμυδόζουμο και μπόλικα λαχανικά. Πω. Ανυπομονώ. Αχνίζει, Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Πιστεύω κάτι να καταφέραμε. Απλά καλογερικά που λέμε στα Άγιον Όρος. Κάνουμε το σταυρό μας. Καλή μας όρεξη. Καλή μας όρεξη. Ευχαριστώ πολύ, Πάτερ, για Παναγία μας. αυτό. Σκορπίνα, ψαρεμένα από τα χεράκια μου, κόπος μου. Πω. Διώξε. Και το πιπεράκι. Το ψάρι είναι γλυκό από μόνο του ή λόγω του Είναι από μόνο κρεμμυδόζουμου? του αυτό. Και το κρεμμύδι.
σκορπίνα. Βγάζει αυτή την γλύκα. Δηλαδή η γεύση του δεν περιγράφεται. Χύλωσε και από τις πατάτες και από όλα τα υπόλοιπα. Ναι. Και από το κρεμμυδόζουμο. Το κρεμμυδόζουμο βασικά. Έχουμε και καλή παρέα εδώ πέρα. Τη γατούλα, Και είναι και μπαμπάτσικες οι γάτες. 2 μήνες του είναι ψάρια. Να. Και από τα ψάρια παχαίνουν. Από τα ψάρια, ναι. Οι γάτες παχαίνουν από τα ψάρια. Εμείς δεν παχαίνουμε. Εμείς Έλα, γλυκιά μου. Έλα. κάνουμε δίαιτα. Εμείς κάνουμε δίαιτα με ψάρια, ναι. Να τις και οι υπόλοιπες. Σήμερα φάγανε καλά. 2, 4, 5. Εδώ η περιοχή είναι αναβαθμίδες και εδώ εγώ έβαλα τα δέντρα μου, τα φρούτα μου. Λοιπόν, να σε αφήσω την προσευχή σου. Καλή δύναμη. Ευχαριστώ πολύ για όλα. Το φαγητό ήταν εξαιρετικό. Να είστε καλά. Θα ξαναπούμε, Πάτερ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε Γεια. καλά. Καλώς ήρθατε. Γεια σου, Γέροντα. Κάνετε. Τι κάνεις? Με χαρά. Ήρθα την ώρα που πρέπει, έτσι δεν είναι? Μία από τις πιο σημαντικές στιγμές της ημέρας είναι ο Σπερινός. Οπότε έφτασα ακριβώς την ώρα γιατί ήθελα να ακούσω τον Πάτερ Παλαμά να ψέλνει και ήθελα οπωσδήποτε να ζήσω την εμπειρία στο κελί του αυτή. Απέναντι ο Άθωνας, απέναντι είναι άλλα κελιά, απέναντι κάτω είναι του Αγίου Παϊσίου. Αυτό το λευκό Ναι, αυτό είναι του Αγίου Παϊσίου, εδώ έμενε. που τώρα δεν κατοικείται από κάποιον. Κατοικείται βέβαια, είναι 2 πατέρες, που ήταν πνευματικά του παιδιά. Εσύ το γνώρισες? Βεβαίως, Βεβαίως. βεβαίως. Πάμε για τον Εσπερινό. Ναι. Λόγος ο Θεός ευαίσθημα των αμαρτυρών και λέξεις των μας ο καθώς και φιλάνθρωπος. Γέννητα Κύριε το Λέος μας και να πετύχεις Μέρα είναι μας μακράς εξήδωρες. Γέννη αυτόν διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Στον Πατήρ Παλαμά σήμερα έχει γίνει μια κατάσταση τρομερή. Γιατί ήρθαν 2 καταπληκτικά μαγείρια να φτιάξουν καταπληκτικές συνταγάρες και να φάμε παρέα όλοι μαζί. Η τράπεζα λοιπόν σε κάθε κελί ανοίγει σε πολύ ιδιαίτερες στιγμές, όταν έχει πάρα πολύ κόσμο να ταΐσει το κελί. Καλώς ήρθατε. Καλή όρεξη. Καλώς σας βρήκαμε, καλή μας όρεξη. Συνήθως αυτό γίνεται σε πανήγυρις. Σήμερα όμως ήταν μια ιδιαίτερη περίσταση και άνοιξε η τράπεζα μόνο για εμάς και αυτό είναι πάρα πολύ τιμητικό. Έλα για ρωτά. Ναι, γιατί εσύ κάνεις διατροφή. Εντάξει. Καλά, τρομερό είναι. Θαυμάσια ψαρόσουπα. Τριώνιδα. Δεν είναι μόνο νόστιμο, είναι και οπτικά πολύ όμορφο. Ναι, ναι. Ευχαριστώ. Γεια μας. Γεια μας, για τα παιδιά. Γεια σας. Πολύ ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ωραίο τραπέζι. Δεν τα φας στο τραπέζι. Όπα, να πάω την ευχή σου. Για το χρόνο με υγεία. Νικήτα, δεν άκουσα κανένα σχολιασμό για τη σούπα. Τρώω. Τη στιγμή που τρώει τελείωσε. Να πει ότι το φαγητό είναι πολύ καλό. Α, δηλαδή όλοι περιμένουν τον Νικήτα να πει άμα ήταν ωραίο. Αφού είναι μάγκερας, Η γνώμη του έχει ιδιαίτερη βαρύτητα. Αγιορίδικα. Έφαγα καταπληκτικά από ανθρώπους που πραγματικά θαυμάζω. Όλα είναι από το Άγιο Όρος. Ακόμα και το κρασάκι που πίνουμε είναι από το Άγιο Όρος. Τα λεμόνια τα κόψατε. Τα λεμόνια είναι σίγουρο. Δεν έχει μείνει τίποτα. Το αυγολέμονο γίνεται με αυγά αγιορείτικα. Τι να κάνω. ναι, υπάρχει κάποιος μοναγός που το αργό καιρό του είναι να έχει κότες και να πουλάει αυγά. Είναι αυγουλάς. Ναι. Φαγητά που θα μου μείνουν αξέχαστα, μοναχοί που θα μου μείνουν αξέχαστοι, στιγμές που θα μου μείνουν αξέχαστες. Και το τραπέζι για μένα είναι ο πιο μοναδικός τόπος συγκέντρωσης για άλλους τους ανθρώπους.
Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, να είστε καλά. Βοήθειά μας, Αγία Μαρία. Πάντα γεροί Αμήν. και κάθε καλό. Τα τραπέζια που έκανα τόσες μέρες στο Άγιο Όρος ήταν τραπέζια που δεν πρόκειται να ξεχάσω.